θα αναλάβεις να κάνεις και στις 3 από ένα δωράκι. Αυτό εδώ θα το δώσει στην Μπέμπα, την οποία αποκαλώ χαγιδευτικά Μπαρπουνάκι. Αυτό εδώ στην Τζούλη, την οποία αποκαλώ Λιθρινάκι. Μάλιστα. Εδώ το Μπαρπουνάκι, εδώ το Λιθρινάκι. Και αυτό εδώ στην Αθανασία, την οποία αποκαλώ Τσιπούρα. Όχι, Λαβράκι. Στην κολότζιπη το Λαβράκι. Ηρακλής Καρούμπας της National Insurance Company of Southern Greece, Κέρβερος. Καθίστε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Σας ακούω. Έχω ένα ραντεβού μαζί σας. Μαζί μου? Συγγνώμη, εσείς δεν είστε ο Ιπποκράτης Δερβός? Όχι, εγώ είμαι ο Παύλος. Και ο κύριος Ιπποκράτης πού είναι? Μας εγκατέλειψε. Πού είναι να πάω να το βρω? Στο τρίτο. Στο τρίτο πάτωμα? Νεκροταφείο. Ορίστε. Πέθανε ο κύριος Ιπποκράτης. Τελείωσε. Καλημέρα. Σαλάμ αλέκουμ. Σαλάμ αλέκουμ. Ρωμαίο, γιατί να είσαι Ρωμαίος? Αρνήσω τον πατέρα σου. Ξέχασε το όνομά σου. Της μαμάς σου. Μου μιλάς καλέ έτσι, θα πω δοποπληξία. Έτσι γίνεται ομοιοκαταληξία. Ξανά θα πω, Ρωμαίο μου, ξέχασε το όνομά σου. Χτυπάει η πόρτα άραγε, μήπως η καρδιά σου. Η πόρτα είναι διάδημα. Όνομά μου, Αμπδουλάχ. Εσένα? Ελτσεφίλ. Εγώ είμαι από την Ίσια. Εσύ? Κι εγώ Βρυλίσια. Α. Τι ώρα είναι? 12! Στο 12 είπατε σε ήχη μου, τι πόσο θα παίξετε? 15 εκατομμύρια! 15 εκατομμύρια? Σε ήχη μου είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσό. Αλλά για εσάς θα το δεχτούμε. Εγώ πληρώσει πετροδόλαρος, εσύ τι πληρώσει? Ελληνικές δραχμές. No, ελληνικά δραχμά, Μητσοτάκη, Νόμπελ, χημεία, χαμούζα, δραχμή, no. Γερμανικά μάρκα? Nein! Ich bin ein nicht! Nein! Au! Τότε γαλλικά φράγκα. Non, monsieur, non. S'il n'y a pas de chanson, c'est morateur. Alors, morateur, là. Non. Jamais. Γεν? Yes! No! No! Τότε, με συγχωρείτε, σε τι θέλετε να σας πληρώσουμε, σε τι νόμισμα? Ζαΐρ νόμισμα, έχετε? Δεν έχουμε. Κι εγώ δεν παίζει. Δεν το παίζουμε. Παίξ' το μόνος σου. Μα τώρα την κολοκυθά θα παίξουμε. Βρείτε τα, εδώ τα βρήκε ο Μητσοτάκης με το φλωράκι. Έλατε, εσύ τι είσαι? Με τους οικολόγους. Με τους οικολόγους? Ναι. Και μιλάς εσύ, μιλάει το 1%. Θα μας κάνεις κομμάτι εσύ δηλαδή αν θα τα βρούμε εμείς. Δεν έχουμε δικαίωμα. Έχετε δικαίωμα, αλλά δεν μου λες είχατε έδρα εσείς πρώτα. Όχι, δεν είχαμε. Πώς την πήρατε την έδρα? Από τον νόμο που κάναμε εμείς. Από τον νόμο δηλαδή που ψήφισε ο Κουτσόγεργας. Εμείς ξέραμε ότι ο Κουτσόγεργας είναι κλέφτης και τον βάλαμε πίκιδες πάνω. Να κλέψει τις έδρες από τη Νέα Δημοκρατία και έτσι πήρατε και στις έδρα. Κατάλαβες? Ναι, αλλά η κατάσταση της χώρας πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Τι σημασία έχει η κατάσταση, μωρέ? Σημασία έχει να κυβερνάει ο Ανδρέας μέχρι τα βαθιά γεράματά του. Γιατί τώρα δεν έχει γεράματα? Όχι βαθιά. Είναι μόνο βαθιά συγκινημένος. Όνομα? Κλεοπάτρα. Όνομα πατρός? Δεν ξέρω. Δεν είχε παπά η Κλεοπάτρα? Πώς είχε. Το πάτησε όμως αυτοκίνητο. Ορφανή λοιπόν η Κλεοπάτρα. Ορφανή. Όνομα μητρός? Τι μου το θυμίζεις? Ριρίκα. Τη χάσαμε πρόσφατα. Πριν από 2 μήνες ψόφισε. Ψόφισε? Αυτά έχει ζωή. Πώς ψόφισε? Φόλα. Φόλα! Έριξα φόρα στη μαμά της Κλεοπάτρας. Γάβγιζε όλη νύχτα. Γάβγιζε κιόλας. Όλοι στην οικογένεια γαβγίζουν. Και εσείς γαβγίζετε? Άνακατης! Που θα μου πεις ότι γαβγίζω κιόλας. Η Κλεοπάτρα γιατί γάβγιζε? Γιατί είναι σκυλίτσα. Σκυλίτσα? Μα γιατί μιλάμε τόση ώρα? Η Κλεοπάτρα είναι σκυλίτσα? Βέβαια. Μα δεν είναι κόρη σας? Κόρη μου. Έχω και κόρη μου, αλλά την έχω σαν κόρη μου. Αυτή μου δίνει κουράγιο να κοιτάω μπροστά μου. Γι' αυτό δεν σε νοιάζει τι γίνεται πίσω σου. Ανακαθείς, αχλέ. Ω πνεύμα του μεγάλου σάρκα, έλα και μπες μέσα στη σάρκα μας, βαθιά, πολύ βαθιά. Λέγε ό,τι λέω. Μπες μέσα μας βαθιά, πολύ βαθιά. Να μας την κάνεις ελεύθερη. Ελεύθερη και ωραία. Ζήτω η ελευθερία. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Έξω οι κακές σκέψεις. Έξω οι βάσεις. Κάνε μας να ξεχάσουμε τα υλικά αγαθά. Ο λαός δεν ξεχνά.
Τι σημαίνει σκορδαλιά? Σάτρα. Άτρα. Τηλέφωνο. Το άκουσα. Σήκωσέ το. Έχω πιαστεί. Έλα Λεβέντη μου, έλα καμάρι μου, έλα καμάρι μου, έλα. Να καμάρι μου. Τι συμβαίνει? Πέναλτι. Γιατί δεν πουλημένοι σφίρκτα να δεις πέναλτι? Γιατί, δεν ξέρεις? Όχι. Αφού δεν ξέρεις γιατί ρωτάς. Είμαι ο άρχον του γηπέδου, εγώ αποφασίζω. Δεν θα μου πεις εσύ γιατί έβαλε πέναλτι. Λοιπόν, πέναλτι να εκτελεστεί. Αν είναι αυτό. Κάτω εδώ, πέναλτι. Έλα. Έλα. Να επαναληφθεί. Σήκω, πουλήθηκες. Άντε. Να επαναληφθεί. Γιατί να επαναληφθεί? Γιατί κουνήθηκες. Μα δεν κουνήθηκα και... Δεν κουνήθηκες. Γιατί δεν ψέματα, δεν κουνήθηκες πριν. Δεν λέω ψέματα κύριε. Μπα, και αυτά τι ήτανε τα κουνήματα. Δεν κουνήθηκα σας λέω. Μα δεν τρέπεσαι, κουνίστρα. Κουνίστρα. Πα. Τι θα γίνει ρε. Θα βάλεις και έναν γκολ. Στο φίμι. Έλα. Σέντρα. Λήξεις αγώνος. 1-0. Του αρέσει ο χαλβάς. Αλήθεια, θαυμάσια. Λοιπόν, δώσε τη σουίτα δωρεάν στο χαλβατζή και ετοίμασε το 517 για την εξοχότητά τους. Άντε πρώτα. Ελσεπόλ. Τι σεπόλια, τι σεπόλια. Μας βάλα Ελσεπόλ χάλεν λιγούρ. Τι είπε κύριε? Ποιος? Ο Σέχης Ελσεπόλ. Αφού τα είπε τώρα, τι ρωτάς? Αυτό να μου πείτε. Αν έχετε την καλοσύνη, περάστε να πείτε ένα καφεδάκι σου να ετοιμάσουμε το δωμάτιο, وطلع ولا على كلام مع وطري شرح الهم ما راح يفعل عليكم مش عارف انا ليه كلام مسؤول حكري غسر على عن كلام موضح وعدك الحلم هو صلح اهل هو اهل سؤال اهل هو واحد والسلام عليكم. Τι είπε, τι είπε. Ευχαριστώ. Out είπα. Out, αφού με ρίξαν κάτω. Γιατί το ήθελαν τα παιδιά. Μα είναι καθαρό πέναλτι Τι κύριε. πέναλτι ρε. Εσύ γιατί έπαιζες κάτω γιατί έπαιζες. Δεν έχεις πάει στρατιώτης να σκληρά βοηθείς. Δεν φτάνει που έπαιζες κάτω, ζητάς και τα ρέστα. Λοιπόν, out, άντε, συνεχίζουμε. Μα τι λέτε κύριε. Τι πες? Τι λες ρε πουλημένε. Πουλημένος, κόκκινη γάτα. Λάκη, από πού έρχεσες? Από την εφορία. Τι έκανε κύριε Γενικά? Τι κάνεις φάουλ. Εγώ έκανα φάουλ. Πού έκανα φάουλ? Που έκανες φάουλ. Τι γίνεται. Μια από δεξιά, μια από αριστερά. Αποφάσισε. Από πού θα τον περάσει. Δεξιά ή αριστερά. Δεν ξέρεις ότι απαγορεύεται προσπίσεις. Κύριε γρήγορα. Άκου με λέει και μπάτσα ο γερός Σκρούτζ, που έτσι και δεν ήμουν εγώ να με φοβούνται βρε, θα σ' είχανε σαπίσει στο ξύλο εξεπαγιασμένη της πολυκατοικίας. Ο άνθρωπος που θα με δίνει εμένα μπορεί να γεννήθηκε, αλλά δεν ξέρει που μένω.